Γεια σας, γεια σας φίλες και φίλοι, ακασάκιδες, ακασίτσες, καλώς ήρθατε λοιπόν στο κανάλι μου, στο κανάλι Ακασταρό, με το οποίο ασχολείται με θέματα αστρολογίας, αριθμολογίας, αναλύσεις ταρό, με ρούνους, ρουνικά σύμβολα και ανάλυση χεριού. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα κάνω ένα πολύ ωραίο θέμα και στο κανάλι μου εδώ πέρα, όπως όλοι ξέρετε, ας το πούμε, και αν είσαι καινούριος, θα βρεις πολύ ενδιαφέροντα πράγματα σε θέματα. Διάλεξε μια κάρτα, τσιγκάνικα, αιγυπτιακά, αριθμολογίες, ζώδια και σχέσεις, ρούνι, χειρομαντία κτλ. Ψάξε το κανάλι και θα βρεις πράγματα που έχουν πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Επίσης προτείνω, μιας και βλέπετε αυτό, θα δείτε αυτό το βιντεάκι, να δείτε, θα βγουν τώρα βέβαια εδώ στην οθόνη, και το προηγούμενο βίντεο που έχει να κάνει με τη χειρομαντία. Λοιπόν, και βέβαια διάλεξε μια κάρτα με ανάλυση ταρό, όπου αναλύει τα 8 σημάδια της αγάπης πάνω στο χέρι, και βέβαια μετά κάνουμε και ρίξιμο ταρό. Τα συνδυάζουμε πολύ όμορφα, πολύ ωραία δεμένα. Τώρα, υπάρχουν και άλλα βιντεάκια, όπως είναι το σημάδι, το μαγικό σημάδι και τα υπόλοιπα σημάδια της τύχης, πεπρωμένο, γραμμή πεπρωμένου. Έχουμε επίσης το επόμενο βιντεάκι πολύ ενδιαφέρον που έχει. Ναι, το βιντεάκι που έχει και αυτό ενδιαφέρον, τα 5 σημάδια της τύχης, επίσης γραμμή πεπρωμένου μοίρας, τσιγκάνικο ταρό, τα 8 σημάδια όπως είπα, το μαγικό χέρι και η γραμμή της ζωής κτλ. Και τώρα αυτό που θα κάνουμε εδώ είναι και αυτό πάρα πολύ ενδιαφέρον. Το σημερινό μας λοιπόν θέμα, πρωτού όμως πω για το σημερινό θέμα, να πω για όσους είναι για πρώτη φορά με ακούνε, υπάρχει το site μου, το akastaro.gr. Το μόνο που έχεις να κάνεις είναι απλά googlare. Μπες στο Google, εκεί στο κουτάκι και γράψε Akastaro. Και θα σε βγάλει κατευθείαν να μπεις στο site μου. Πατάς το κλικ, 5 δωρεάν υπηρεσίες, ό,τι θέλεις εσύ διαλέγεις, 3 κάρτες, 1 κάρτα, πλήρες αριθμολογικό προφίλ, chat με τον Akas και φυσικά εννοείται το πολύ δυνατό, πολύ πρωτότυπο, πολύ ισχυρό, πολύ ωραίο το online μαντίο, είναι νούμερο 1 στην Ελλάδα. Πάρε χρησμό, πραγματικό χρησμό, με σοβαρές απαντήσεις, πολύ ωραίες απαντήσεις, στιβαρές απαντήσεις από χρησμό online μαντίο με κρυστάλλους, αριθμολογία, αστρολογία, συμβολισμούς κτλ. Λοιπόν, μπες και θα δεις, θα σε ενθουσιάσει, θα είναι πάρα πολύ ωραίο. Ελάτε τώρα όμως να δούμε το θέμα μας και τι θα κάνουμε σήμερα. Λοιπόν, σήμερα το θέμα είναι πολύ ιδιαίτερο. Έχει να κάνει με κάποια ιδιαίτερα χαρακτηριστικά πάνω στο χέρι μας, εδώ δηλαδή, στα χέρια μας, τα οποία αυτές οι γραμμές καθορίζουν και τη ζωή μας. Έχω ξαναπεί λοιπόν ότι θα πάρετε βέβαια πολύ χρήσιμες πληροφορίες. Έχω ξαναπεί βέβαια ότι πολλές φορές αυτά τα σημάδια, παρόλο που υπάρχουν, δεν τα αναγνωρίζουμε, ή είναι ενεργοποιημένα, ή είναι ή μη ενεργοποιημένα, ή είναι μπλοκαρισμένα, ή είναι σε υπερβολικό βαθμό. Λοιπόν, θα πάρετε πολύ σημαντικές πληροφορίες, αλλά θα εξετάσουμε δύο πολύ σημαντικά σημάδια. Το ένα σημάδι είναι το αστέρι, στις διάφορες περιοχές δηλαδή του χεριού και τι ρόλο παίζουν, οπότε θα το πρέπει να το ψάξετε κι εσείς. Τα σημάδια αυτά πρέπει να είναι ανεξάρτητα, δηλαδή να μην παρεβάλλονται, δηλαδή ας πούμε ξέρω όταν μιλάμε για αστέρι, το αστέρι να είναι πραγματικό αστέρι, έτσι να μην είναι, και όταν μιλάμε για αστέρι μιλάμε για 5 γραμμές και πάνω. Όταν μιλάμε για σταυρό, τι σημαίνει σταυρός, τι σημαίνει ο σταυρός του Αγίου Ανδρέα, τι σημαίνει ο μυστικιστικός σταυρός, τι σημαίνει ο σταυρός της μάχης ή του ήρωα, λοιπόν, πού τα συναντάμε και τι σημαίνει το καθένα από αυτά. Και όταν πάρετε αυτές τις πληροφορίες, θα γνωρίζετε πλέον τι σημαίνει, όσοι έχετε βέβαια αυτά τα σημάδια, γιατί θα κάνουμε και διάλεξη μια κάρτα μετά, θα σας το εξηγήσω πάνω σε τι θέμα. Λοιπόν, και θα μπορέσετε να έχετε αυτές τις πληροφορίες και να ενεργοποιήσετε αυτές τις γραμμές. Οι γραμμές λοιπόν ενεργοποιούνται με έναν εξής τρόπο. Θα σας εξηγήσω, όταν θέλουμε κάτι θετικό να κάνουμε, ακόμα και όταν δεν έχουμε, ακούστε με τι λέω προσεκτικά, ακόμα και όταν δεν έχουμε το σημάδι, το αστέρι ας πούμε, μπορούμε στο Δία, που ο Δίας είναι από τα πολύ τυχερά, στους δείκτες εδώ πέρα, στο βουναλάκι ας το πούμε, να κάνουμε το αστεράκι εμείς. 5 γραμμές είπαμε, το κάνουμε, το σχεδιάσουμε εμείς, ναι, το σχεδιάσουμε εμείς. Και στη συνέχεια με το χέρι μας, μπορούμε να κάνουμε να το κάνουμε έτσι δηλαδή για να φαίνεται καλύτερα. Να βάλουμε εδώ πέρα το αστέρι, να το βάλουμε εδώ αν θέλουμε αγάπη, αν θέλουμε τύχη στην αγάπη, στον έρωτα κτλ. Ή καλή τύχη στο πεπρωμένο μας και στο κάρμα, αν έχουμε δυσκολίες με τον προϊστάμενο, αν έχουμε δυσκολίες με την εργασία μας, είχαμε απώλειες κτλ. Το κάνουμε έτσι και στη συνέχεια για ένα δεκάλεπτο, αφού το ζωγραφίσουμε, οραματιζόμαστε ότι περνάει φως και λέμε κάποιες θετικές επιβεβαιώσεις για τον εαυτό μας. Πάνω σχάρι είμαι ικανή,
Ναι, θα τα καταφέρω. Ναι, θα μπορέσω να ενεργοποιήσω αυτό το σημάδι και να μου φέρει τύχη, να προχωρήσω, να κάνω, να κάνω. Αυτό λοιπόν, όταν το κάνετε για 28 μέρες, αρχίζει, μπορεί να δείτε επίσης και αλλαγή στη γραμμή. Να αλλάζουν οι γραμμές. Μπορεί να εμφανιστεί και αστέρι. Ναι, είναι πραγματικό αυτό που σας λέω. Δεν είναι ψέματα. Έχουν γίνει μελέτες, υπάρχουν φωτογραφίες. Έχω και εγώ φωτογραφίες που μπορώ να σας δείξω, όπου αλλάζουν οι γραμμές του χεριού. Το ένα πράγμα είναι αυτό. Το δεύτερο είναι λοιπόν, αφού το κάνουμε έτσι, μπορεί να βάλετε και κρύσταλλο. Δηλαδή το σχεδιάζετε, βάζετε ένα κρύσταλλο που σας αρέσει για να αρχίσει να παίρνει δόνηση και ενέργεια. Όταν λοιπόν αυτό γίνει, αρχίζετε και αλλάζετε λοιπόν τις πεποιθήσεις σας. Πολλές φορές εμείς οι άνθρωποι δεν το γνωρίζουμε, και αυτό το έχει πει και ο Καρλ Γιούνγκ, πηγαίνουμε με πεποιθήσεις, έχουμε ένα σύστημα πεποιθήσεων. Εντάξει, ένα σύστημα πεποιθήσεων, πάνω σε ένα σας πω, όλοι οι άντρες είναι ίδιοι. Ένα σύστημα πεποιθήσεων, όλες οι γυναίκες είναι, ξέρω εγώ, γκρινιάρες. Είναι όλες οι γυναίκες γκρινιάρες, είναι μια λογική εξήγηση αυτή? Όχι. Λοιπόν, παρόλα αυτά όμως, αυτό είναι ένα σύστημα πεποιθήσεων πολύ ισχυρό, το οποίο ισχύει σε πολύ κόσμο. Λοιπόν, εσείς, δεν ξέρω για τον καθένα από εσάς τι ισχύει, έχουμε ένα ισχυρό σύστημα πεποιθήσεων. Κάνοντας αυτή την άσκηση όμως και αλλάζοντας την πεποίθηση, αλλάζετε το πεπρωμένο σας και τη μοίρα σας. Αρχίζετε και ξεφεύγετε από αυτό που έλεγε ο Καρλ Γιούνγκ, το υποσυνείδητο, το οποίο το υποσυνείδητο γίνεται μοίρα μας. Έχω να πω ότι στα χέρια μας οι γραμμές μας δεν είναι τυχαίες. Οι γραμμές μας είναι η αποτύπωση της ψυχής. Το έχω ξαναπεί και σε άλλα βιντεάκια, για να μην επαναλαμβάνω, μπορεί να τα δείτε. Έχω κάνει κάποιες αναλύσεις εκεί. Και πάμε να εξηγήσουμε ευθύς αμέσως τώρα τι συμβαίνει και τι γίνεται. Τι έχουμε να κάνουμε εδώ, λοιπόν. Να ξεκινήσουμε με το αστέρι. Τα σημάδια γενικότερα, θα σας εξηγήσω ένα πραγματάκι και συνεχίζουμε. Τα σημάδια είναι πολύ σημαντικές πληροφορίες, οπότε καλό είναι να ακούσετε την εισαγωγή και ας γκρινιάζετε. Λοιπόν, κάποιοι γκρινιάζουν ότι είναι μεγάλη εισαγωγή και πότε ξεκινάμε. Ωραία. Να πω το εξής, υπάρχουν οι χρόνοι από κάτω, αν θες να περάσεις την εισαγωγή, πάρε τους χρόνους και προχώρα. Λοιπόν, ελάτε όμως να επανέλθουμε εδώ. Τα σημάδια πάντα, τα σημάδια, αστεράκι, σταυρός ή οτιδήποτε άλλο, ή τέτοια σημάδια τα οποία μπορεί να έχουμε, έτσι, τόξο ή το γράμμα μη. Να σας δείξω το γράμμα μη, παραδείγματος χάρη, το βλέπετε στο χέρι μου το γράμμα μη, ξεκάθαρο, ε? Αυτό είναι το γράμμα μη. Σημαίνει πολλά πράγματα, δείτε το βίντεο για να δείτε τι σημαίνει, μην τρώμε τώρα χρόνο. Αυτά λοιπόν τα σημάδια εντείνουν, πολλές φορές είναι απενεργοποιημένα ή μη ενεργοποιημένα, εντείνουν λοιπόν τις ενέργειες. Δίνουν πολύ έμφαση και πολύ δύναμη στην ενέργεια και δυναμώνουν τα χαρακτηριστικά τα οποία έχουν. Όταν μιλάμε για αστέρι, λοιπόν, εννοούμε ότι είναι 5 γραμμές, είναι 5 γραμμές, 6, 7 ή 8 γραμμές και παραπάνω. Είναι κάπως έτσι. Δείτε το. Εντάξει, κάπως έτσι. Το αστέρι, λοιπόν, σε κάποια συγκεκριμένα σημεία πάνω στο χέρι μας είναι πολύ τυχερό και δίνει πολύ δύναμη και ενισχύει τη θετική ενέργεια. Αν δεν έχετε κανένα αστέρι από αυτά, τότε μπορείτε να το ζωγραφίσετε εσείς. Να κάνετε με 5 γραμμές, με 6, με 7, με 8, ό,τι σας αρέσει. Πάνω σχάρι, λέμε τώρα. Θέλω να αναπτύξω την επικοινωνία μου. Ερμής, λέω τώρα. Θα τα αναλύσουμε βέβαια, αλλά θα σας πω. Θέλω να πείτε, οπότε, κάνετε ένα αστεράκι εδώ, κάνετε αυτό που είπαμε, οραματίζεστε ή βάζετε και ένα κρύσταλλο 28 μέρες, γράψτε κιόλας ένα μυρολογιακή. Τι βλέπετε? Τι μηνύματα σας στέλνει το χέρι σας ή ο εγκέφαλός σας, γιατί ο εγκέφαλος συνδέεται άμεσα με το χέρι, έτσι, γιατί κάνουμε έτσι, αυτό είναι κίνηση από τον εγκέφαλο. Λοιπόν, οπότε δείτε μετά αν κάτι αλλάζει στη ζωή σας, λίγο, μπορεί να είναι λίγο, μπορεί να είναι ένα μικρό βηματάκι και το βλέπετε. Αυτό, σαν πείραμα. Πάμε όμως τώρα. Τα σημάδια, ναι, αλλάζουν. Τα αστεράκια, ναι, αλλάζουν. Όταν ένας άνθρωπος, πάνω σε χάρη, γίνει απατεώνας. Ένας άνθρωπος αρχίζει και κοροϊδεύει ανθρώπους. Όταν ένας άνθρωπος αρχίζει και είναι ανήθικος, χρησιμοποιεί το λόγο του, τον δυνατό του λόγο, αλλά όχι για να πάρει αγάπη και να δώσει αγάπη και να υποστηρίξει, αλλά για να ξεγελάσει ανθρώπους και να πάρει χρήματα ή να τους πάρει ύλη ή να τους ξεγελάσει, αλλάζουν σχεδόν ακαριαία κάποια στιγμή αυτές οι γραμμές. Με αποτέλεσμα, οι γραμμές αρχίζουν και διαστρεβλώνονται. Εκείνη τα μήνυματα. Και βέβαια με τη διαστρέβλωση έρχονται και άλλα πράγματα. Λοιπόν, εννοείται ότι το κάρμα θα χτυπήσει. Αργά ή γρήγορα το κάρμα θα χτυπήσει. Λοιπόν, πάμε όμως να εξηγήσουμε τώρα εδώ τα αστέρια. Λοιπόν, πρώτο αστέρι. Το πρώτο αστέρι είναι, να σας το δείξω εδώ. Σε αυτή την περιοχή, όπως είναι εδώ πέρα ο Ατίχειρας, λίγο πιο πάνω, είναι το όρος, λέγεται η πεδιάδα, ας το πούμε, του Άρη. Είναι το αρνητικό κομμάτι.
Είναι σημαντικό διότι εδώ, αν δεν έχουμε αυτό εδώ πέρα, δεν γεννιόμαστε. Να σας το πω έτσι. Αν δεν έχει κάποια έτσι ένταση, δεν υπάρχει η ενέργεια, η αντίστοιχη ενέργεια. Όμως, εδώ δείχνει ηφαίστειο, θυμό, κινησμό και σαρκασμό. Σύντος, οι άνθρωποι που είναι σαρκαστικοί, πολύ κοινικοί, έχουν εδώ πέρα σε λανθάνουσα θέματα. Μάλλον έχουν το αστέρι, αλλά αυτό το αστέρι όμως έχει μία άσχημη αρνητική εξέλιξη για αυτούς και γίνονται εριστικοί. Όταν όμως έχετε εδώ πέρα το αστέρι στη σελήνη, εντάξει, εδώ κάτω, στο πατάκι, εδώ περίπου, αν υπάρχει ένα αστέρι εκεί, είναι ένα όχι και τόσο καλό σημάδι, διότι σημαίνει παρεξηγήσεις. Σας παρεξηγούν εύκολα. Δείχνετε μια ιδιαίτερη ευαισθησία και είναι αυτό που λένε, μα δεν μπορώ να επικοινωνήσω μαζί του, μαζί της, παρεξηγείται, κάνει, ενώ εσείς μπορεί να μην νιώθετε έτσι. Να λέτε την άποψή σας κανονικά και να λένε, αλλά μα τι λέει τώρα αυτή ή αυτός. Οπότε προσέξτε το και αυτό το κομμάτι. Το άλλο είναι στην Αφροδίτη, εδώ πέρα. Εδώ, στο επόμενο, δηλαδή στον αντίχειρο από κάτω, σχεδόν εδώ πέρα σε αυτή την περιοχή, έτσι. Είπαμε είναι ανεξάρτητα αυτά τα σημάδια. Δεν υπάρχουν, δεν παρεμβάλλονται γραμμές. Ανεξάρτητα. Εδώ είναι ο καλλιτέχνης, είναι ο δυνατός ο καλλιτέχνης, ο άνθρωπος ο οποίος ασχολείται γενικότερα με τις τέχνες, αλλά δοκιμάζεται μέσα από απογοητεύσεις. Είναι οι άνθρωποι που μπορεί να έχουν πολύ ταλέντο, αλλά επειδή έχουν δεχτεί πολύ κριτική, γιατί είναι η Αφροδίτη και είναι οι σχέσεις, πολύ κριτική από τους ανθρώπους, σε στυλ. Καλλιτέχνη μπορεί να είναι κάποιο και σε μια επιχείρηση, ο οποίο όμω να κάνει καλλιτεχνικά πραγματικά πράγματα. Δηλαδή να είναι άσο εκεί, να είναι πολύ καλό. Αλλά τι γίνεται, επειδή τρώει πολύ κριτική με σκοπό και καλά για να τον κάνουν δυνατό ή δυνατή ή να τον ενδυναμώσουν, γιατί το management τη πυρκαγιά αυτό λέει. Λοιπόν, απογοητεύεται εύκολα. Και πολλές φορές το λένε αυτό οι διευθυντές προϊστάμενοι, α, εγώ το κάνω για να σε δυναμώσω ή στα αυτό ή θα σου μιλήσω αυτό αυστηρά και τρίχες σκουραφέξαλα. Εντάξει. Ναι, δεν λέω από την άλλη να χάσουμε και το κύρος και τη δυναμική μας, αλλά υπάρχουν τρόποι και τρόποι. Οπότε είναι αυτό. Πάμε τώρα στα υπόλοιπα. Το επόμενο είναι εδώ πέρα, στο Δία. Εντάξει, να σας το δείξω εδώ. Είναι εδώ πέρα, σε αυτό, εδώ πέρα την περιοχή. Ένα αστεράκι, είπαμε, είναι ανεξάρτητο. Μπορεί να συνδέεται και με κάποιες γραμμές, αλλά καλό θα είναι. Α, επίσης το αστεράκι μπορεί να είναι μικρό, μπορεί να είναι μεγάλο, να είναι λίγο αχνό. Μπορεί να συνδέεται και με κάποιες γραμμές. Δεν είναι κακό. Είναι πολύ θετικό. Εδώ πέρα λοιπόν, όσον αφορά για τον Δία. Ναι, για τον Δία λοιπόν, είναι πολύ καλό. Αυτό εδώ πέρα εννοώ, έτσι. Αυτό εδώ πέρα το σχηματάκι, το αστεράκι, είναι πολύ καλό. Είναι κατεύθυνση. Δείχνει τη θέση μας στον κόσμο, μας κατευθύνει και επίσης συνδέεται με το τρίτο μάτι, με την έκτη αίσθηση. Και αν κατακτήσετε κατά κάποιο τρόπο την έκτη αίσθηση, σημαίνει απόλυτη συγκέντρωση. Απόλυτο focus που λένε. Δηλαδή είστε τόσο συγκεντρωμένοι, τόσο δεν σας διασπά τίποτα, το οποίο σας δίνει πάρα πολύ μεγάλη δύναμη. Και είναι πολύ τυχερό, έτσι. Είναι πάρα πολύ τυχερό. Είναι ένα πολύ τυχερό σημάδι. Είναι πολύ θετικό. Στο επόμενο είναι, εδώ πέρα, είναι στον Κρόνο. Το βλέπετε, ένα αστεράκι στον Κρόνο. Λοιπόν, αυτό εδώ πέρα τώρα, ο Κρόνος συνδέεται με τον θυμό και τη θλίψη. Στον Κρόνο λοιπόν δεν είναι πάρα πολύ καλό αυτό το σημαδάκι, γιατί μεγαλώνει, δίνει ένταση στο θυμό, στη θλίψη και προσέξτε τι κάνει, επειδή είναι κάρμα, ελκύεται ανθρώπους που μπορεί να είναι σκληροί απέναντί σας. Σκληροί καθηγητές, σκληρός σύντροφος, καλά υπάρχουν και άλλα βέβαια που βλέπουμε, αλλά το λέμε γενικά. Άνθρωποι οι οποίοι και καλά είναι εκεί, ότι μέσα από τη σκληράδα τους θέλουν να κάνουν και εσάς σκληρούς. Εντάξει, σε ένα σκληρό κόσμο, με σκληρούς ανθρώπους, με σκληρές καταστάσεις, φτάνει λίγο η σκληράδα, έτσι. Λοιπόν, οπότε μην πέσετε σε αυτή την παγίδα. Επίσης, δεν είναι τυχαίο, είναι το τρίτο δάχτυλο, μην γελάσετε. Όταν δείχνουμε, δεν δείχνουμε το τρίτο δάχτυλο, όταν είμαστε ανεβριασμένοι. Σας είπα προηγουμένως για θυμό, είναι το σημάδι του μίσους. Οπότε, εδώ πρέπει να κάνουμε αντίθετα πράγματα, δηλαδή από το μίσος να πάμε στην αγάπη. Αν έχετε αυτό το σημαδάκι, καλό θα είναι όταν κάνετε τον οραματισμό να εκπέμπετε φως και αγάπη και συγχώρεση σε αυτούς που σας φέρθηκαν σκληρά και πραγματικά, είτε συμβολικά είτε πραγματικά σας έδειξαν το τρίτο δάχτυλο. Λοιπόν, προχωράμε τώρα. Το επόμενο. Το επόμενο είναι εδώ πέρα. Είναι το σημαδάκι, είναι σε αυτό το δάχτυλο, εδώ πέρα δηλαδή, στον ήλιο, στον Απόλλωνα που λέγεται, το οποίο είναι εξαιρετικό. Είναι πάθος, χάρισμα, φήμη, αγγίζεται καρδιές. Αυτό
Αυτό εδώ πέρα σημαίνει ότι έχω τη δυνατότητα και αγγίζω τις καρδιές των ανθρώπων και επειδή τις αγγίζω τις καρδιές των ανθρώπων, ξέρετε, όταν οι άνθρωποι μιλάνε με την καρδιά τους και αγγίζουν τις καρδιές των ανθρώπων, δεν γίνονται μόνο αγαπητοί. Δίνουν αγάπη και εισπράττουν αγάπη. Και μέσα από αυτή τη διαδικασία έχετε και εσείς πολλά πράγματα τα οποία εξελίσσεστε και προοδεύετε. Παραδείγματος χάρη, το έκανα για σένα. Αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα το έκανα ποτέ για σένα. Δεν τα έχετε ακούσει αυτά τα λόγια. Είναι ένδειξη αγάπης. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Στο επόμενο είναι εδώ πέρα. Αυτό εδώ πέρα το σημάδι. Εδώ δηλαδή. Εντάξει, στο επόμενο πατάκι. Τι σημαίνει αυτό λοιπόν. Αυτό είναι και αυτό τυχερό και σημαίνει, εξαρτάται βέβαια γιατί καμιά φορά εδώ παίζει λίγο καλό-κακό. Λοιπόν, αυτό το σημαδάκι το εξετάζουμε πρώτα ως καλό, αλλά έχει μια ιδιότητα να είναι κακό, διότι ο ερμής είναι και καλός και κακός. Λοιπόν, ξέρετε με τον άνδρομο ερμή που λέμε και αυτά, λοιπόν. Έχει θετική, ως το θετικό είναι επικοινωνία. Θετική επικοινωνία, έχετε πολύ ωραία λόγια, πολύ καλά επιχειρήματα. Ο σκοπός σας είναι να σπίσετε τους ανθρώπους, να καταλάβουν το σκεπτικό σας, σύντροφος ή οτιδήποτε άλλο, και μέσα από αυτή τη διαδικασία να λυθούν τυχόν πράγματα. Και διπλωματία σημαίνει. Η διπλωματία δεν είναι κακό πράγμα. Ακούω πολλές φορές και λένε: Α, εγώ δεν είμαι διπλωμάτης. Μισό λεπτό. Σε κάποιες περιπτώσεις χρειάζεται και συμβιβασμός και διπλωματία. Γιατί τα εξαιρούμε και μπαίνουμε σε ένα τέτοιο σύστημα πεποιθήσεων. Α, εγώ τα λέω ντόμπρα, λέει. Α, εγώ τα λέω χήμα και σταράτα. Όπα. Όταν ακούτε τέτοιους ανθρώπους, να ξέρετε ότι έχετε να κάνετε με το απόλυτο εκεί. Οι άνθρωποι πρέπει να προσαρμόζονται. Χρειάζονται όλα στη ζωή και μια μέση οδός. Δηλαδή, ναι και το αντρίκιο και το σταράτο που λένε, αλλά από την άλλη όμως χρειάζεται και ένας ιδιαίτερος τρόπος. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι ίδιοι. Έχετε υπόψη σας. Στο αρνητικό του όμως, εδώ πέρα, αυτό που εξετάζουμε, στο αρνητικό του ερμή, είναι απατεώνας και χειριστικός. Είναι αυτός ο πολιτής ο οποίος προσπαθεί να σας πουλήσει τη μία φύκια και μεταξωτές κορδέλες. Ή είναι ο άντρας ο οποίος για να ρίξει την κοπέλα, μόνο και μόνο για να έχει μια νύχτα μαζί της, θα πει και μετά άντε για μην τον είδε τον Παναγί που λένε. Το ίδιο συμβαίνει βέβαια, μπορεί να συμβαίνει και για μια γυναίκα. Προκειμένου να πετύχει το σκοπό τη, μπορεί να λέει, να το παίξει θύμα, να κάνει, μα όχι, εκείνο, τ' άλλο, και τελικά να γίνει όλο αυτό το μπέρδεμα. Εντάξει. Θέλει προσοχή λοιπόν. Το επόμενο είναι ο Άρης. Έχουμε δύο Άρης. Άρης εδώ και Άρης εδώ πέρα. Εδώ είναι το αρνητικό, εδώ υποτίθεται ότι είναι το θετικό του. Λοιπόν, σε αυτή την περίπτωση όμως, αν υπάρχει αστέρι εδώ, τότε ο άνθρωπος γίνεται εριστικός. Πολύ εριστικός. Θυμός και εδώ, νεύρα, ένταση κτλ. Πάμε όμως στο επόμενο, το οποίο έχει να κάνει με το κέντρο. Εδώ. Εντάξει, εδώ. Μην μπερδευτείτε. Όχι εδώ το αστέρι, είναι ακριβώς εδώ πέρα στο κέντρο. Εδώ που βλέπω τη γραμμή. Εδώ τη βλέπω τη γραμμή. Εδώ είναι η γραμμή της ζωής, είναι ανάμεσα στη γραμμή της ζωής και του μυαλού. Εδώ. Δηλαδή, εμένα είναι η γραμμή ζωής εδώ, εδώ είναι η γραμμή του μυαλού, εδώ πέρα ακριβώς στο κέντρο. Εντάξει. Λοιπόν, τι σημαίνει αυτό. Εάν το έχετε, να ξέρετε ότι. Α, και συνδέεται και πάνω στο πεπρωμένο. Το πεπρωμένο, σας το δείξω. Το πεπρωμένο είναι μια γραμμή εδώ. Βλέπετε αυτή τη γραμμή. Είναι μια γραμμή εδώ. Μπορεί να περνάει και μια γραμμή. Αν είναι πάνω στη γραμμή, λοιπόν, που είναι πολύ συνηθισμένο, σημαίνει ότι έχετε εμπόδια. Συναντάτε εμπόδια. Είναι εναντίον σας. Με αποτέλεσμα να δυσκολεύεστε να πετύχετε το πεπρωμένο σας. Έχετε δει πολλές φορές ανθρώπους, πάνω χάρη. Έχει σπουδάσει κάποιο γιατρό, αλλά δεν του αρέσει η ιατρική. Το έκανε μόνο και μόνο για του γονεί του. Και θέλει να γίνει, ξέρω, μουσικό. Θέλει να γίνει ηθοποιό. Θέλει να γίνει κάτι άλλο εκτό από γιατρό. Οι αντιστάσεις λοιπόν του οικογενειακού περιβάλλοντος ή των άλλων ανθρώπων, δεν μπορεί να πέσει όλη η οικογένεια πάνω, μπορεί να πέσουν αδέρφια, ξαδέρφια, όλο το σώμα, δεν ξέρω τι, λέω το ένα παράδειγμα, σημαίνει ότι εναντιώνονται απέναντι στη βούλησή του, στη θέλησή του να κάνει αυτό το οποίο θέλει. Θα το κάνει μεν, αλλά με εμπόδια. Από την άλλη όμως υπάρχει ένα πολύ θετικό. Είτε είναι ανεξάρτητο, είναι πάνω στη γραμμή. Λοιπόν, υπάρχει ένα θετικό. Σου δίνει ενθουσιασμό και δύναμη. Σε κάνει δυνατό, διότι όταν υπάρχει ένα περιβάλλον που σου αντιστέκεται και εσύ το κάνεις και το πετυχαίνεις και το δημιουργείς και εσύ τον ενθουσιασμό, σε μαθαίνει ότι στη ζωή κάποια πράγματα δεν είναι μόνο με την απόλυτη λογική. Πρόσεχε, γίνε γιατρός, γίνε δικηγόρος. Είναι ναι, γίνε και αυτό που σε ενθουσιάζει. Θες να γίνεις αστρολόγος, θες να γίνεις ζωγράφος, θες να γίνεις ηθοποιός, θες να γίνεις ξέρω, φιλόσοφος, θες να κάνεις ξέρω, ζωγραφική, θες να μαζεύεις κοχύλια που λέει ο λόγος, θες να κάθεσαι πάνω σε ένα πλατάνι όλη μέρα. Ναι, άμα εσένα θα σε ενθουσιάζει, και βέβαια υπάρχουν και κάποιες κανόνες που δεν ξεπερνάμε το κάρμα και τα λοιπά, τέλος πάντων, τότε είναι μέσα στα πλαίσια του δυνατού. Εντάξει,
Αυτό ήταν με το αστέρι. Θα πρέπει να δείτε φυσικά το βιντεάκι, εννοείται, ίσως και κι άλλες φορές για να καταλάβετε τι γίνεται και τι παίζει εδώ πέρα. Και πάμε τώρα στο επόμενο, η επόμενη μας ανάλυση. Λοιπόν, που είναι σημαντικό, αλλά χρειάζεται να γίνει αυτή η εισαγωγή. Ο σταυρός σημάδι. Εντάξει, τα σημάδια. Σταυρή λοιπόν. Η σταυρή είναι μόνο με τέσσερις γραμμές. Ή είναι έτσι ή είναι χ. Εντάξει. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε να τα δούμε λιγάκι. Ο πρώτος σταυρός είναι εδώ πέρα. Πάνω στο δία, έτσι. Σταυρός. Τσακ, τσακ. Αυτό είναι θετικό. Ο σταυρός εδώ πέρα είναι θετικό. Είναι από τα λίγα θετικά. Γιατί γενικά η σταυρή είναι περίεργη. Δείχνει τύχη σε θέματα σχέσεων και γάμου. Βέβαια, εξετάζουμε και άλλα πράγματα. Έτσι, μην μου πείτε, α, ωραία, έχω αυτή τη γραμμή και όλα θα πάνε πρίμα. Όχι. Εξετάζουμε και άλλα πράγματα. Αλλά λέμε τώρα εδώ πέρα γενικά. Αν το έχετε, είναι ένα πρώτο δείγμα ισχυρής τύχης. Στο επόμενο είναι εδώ πέρα. Δηλαδή, εδώ πέρα. Αν το έχετε εκεί, τότε σημαίνει προκλήσεις. Προκλήσεις κυρίως σε θέματα εργασίας, δυσκολίες, απώλεια χρημάτων ή και μπορεί να μείνετε και μόνος ή μόνη σας κάποια στιγμή. Είναι αυτό που λένε έμεινα μόνος, αυτό μπορεί να σημαίνει και ένα σταυρός εκεί. Κουβαλάτε δηλαδή το πεπρωμένο σας και τη μοίρα σας. Αλλάζει, ναι, αλλάζει. Λοιπόν, το επόμενο. Εδώ, στον ήλιο, στον Απόλλωνα που λέμε. Εδώ σημαίνει χάσατε κάτι και εδώ απολέσατε κάτι, όχι μόνο σε υλικό κομμάτι, μπορεί να απολέσατε, πώς να σας το πω, τη φήμη σας, την καλοσύνη σας, αυτά που κάνετε σε έναν άνθρωπο, πολλές φορές κάνουμε καλό σε έναν άνθρωπο και μετά εναντιώνονται μια παρέα εναντίον μας για αλφα βήτα λόγο και χάνουμε το έδαφος ή την αγάπη που μας είχαν οι υπόλοιποι. Επίσης μπορεί να σημαίνει ότι μπορεί να προσπαθείτε να γίνετε διάσημος, διάσημη, δεν ξέρω με κάποιο τρόπο, ή να ανέβετε, να πετύχετε, αλλά να συναντάτε συνέχεια εμπόδια. Το επόμενο, ο σταυρός εδώ είναι στον Ερμή, έτσι, εδώ. Εννοούμε εδώ, σταυρός στον Ερμή. Τι σημαίνει αυτό? Προβλήματα επικοινωνίας, εργασία και αν συναντήσετε τέτοιους ανθρώπους οι οποίοι έχουν το σταυρό, είναι μαφιόζοι. Καραντάν. Είναι άνθρωποι, μαφιόζοι τι εννοώ, άνθρωποι οι οποίοι το μόνο που κάνουν είναι να εκμεταλλεύονται και σκέφτονται μάλλον και να εκμεταλλεύονται και με το λόγο τους που είπαμε θέλουν να εξαπατήσουν ανθρώπους και λένε ναι θα γίνει αυτό, μην ανησυχείς και τελικά δεν γίνεται όχι μόνο τίποτα αλλά σας δουλεύουν κιόλας. Πάμε τώρα σε ένα άλλο πολύ ιδιαίτερο σύμβολο το οποίο το έχουν πολλοί άνθρωποι, είναι αυτό εδώ πέρα. Προσέξτε, είναι η γραμμή του κεφαλιού που λένε, του νου, η γραμμή της ζωής, εδώ κάνει ένα μια άλλη γραμμή και υπάρχει μέσα εδώ ένα τριγωνάκι. Αυτή η γραμμή μπορεί να μην υπάρχει, δεν είναι αναγκαία, αλλά αν υπάρχει αυτός ο σταυρός εδώ μέσα, σε αυτή τη θέση, λέγεται ο σταυρός της μάχης ή της θυσίας. Ζήριψο κίνδυνα. Αν θυμάστε τον Πρωτεσίλαο στον Όμηρο, στον Οδυσσέα, ή στην Ιλιάδα, συγγνώμη, όπου έλεγε ότι υπήρχε μια προφητεία που έλεγε ότι για να νικήσουν οι Αχαιοί πρέπει πρώτα να πέσει, να θυσιαστεί ένας άντρας, να θυσιαστεί για να ξεκινήσει ο πόλεμος και η προφητεία να βγει αληθινή. Ο Πρωτεσίλαος ήταν αυτός ο οποίος τελικά πήρε την απόφαση συνειδητοποιημένος, γιατί Όμηρος σας αναφέρω έχει μέσα και θέματα αστρολογίας, αλλά έχει και θέματα πολλά για ανάλυση χεριού. Λοιπόν, είναι σίγουρο ότι είχε το σταυρό της θυσίας. Είναι αυτός ο οποίος θυσιάζεται. Είναι αυτοί οι οποίοι θυσιάζονται για μια ιδέα. Είναι αυτοί οι οποίοι θα πάνε μπροστά στο τάγκ, θα πάνε μπροστά σε ένα όπλο, και δεν φοβούνται τίποτα. Και υπάρχουν πολλά τέτοια παραδείγματα με ανθρώπους, οι οποίοι αφού είχαν πεθάνει και θυσιαστήκανε, είδανε τελικά, γιατί έχουν γίνει τέτοιες μελέτες και είδαν ότι είχαν αυτό το σταυρό της θυσίας. Λοιπόν, τώρα, αν κάποιος θέλει να θυσιαστεί, και είναι η μοίρα του και θέλει να εκπληρώσει τη μοίρα του, okay, είναι ελεύθερος, ελεύθερη. Σε αυτό βέβαια πέφτει πολύ κουβέντα, αλλά τέλος πάντων και ερωτηματικό. Το επόμενο σταυρός είναι στην Αφροδίτη, εδώ πέρα. Είναι ατυχία. Ατυχία στην αγάπη, στον έρωτα και επίσης σημαίνει χάνω ενέργεια. Πολλές ατυχίες εκεί, πολλά πράγματα δεν πάνε καλά. Ψάχνετε να βρείτε τον ιδανικό σύζυγο, σύντροφο, αυτό, γυναίκα κτλ. Και δυσκολεύεστε πάρα πολύ. Αν τώρα το έχετε εδώ στη σελήνη, σημαίνει μεν διέστηση, σελήνη σημαίνει διέστηση και ψυχή, αλλά σας δίνει υπερβολική φαντασία, με αποτέλεσμα οι υπόλοιποι να σας θεωρούν ανθρώπους οι οποίοι πατάτε στα σύννεφα πάνω που λένε,
φόβη ανασφάλειας και κυρίως ταξιδιού. Φοβάστε τα ταξίδια, παράδειγμα σου κάνει με αεροπλάνο, φοβάστε πολύ ή με πλοίο. Σας έχει εντυπωθεί μέσα μία φοβία ανεξήγητη, αλλά έχετε πολύ μεγάλο φόβο. Εδώ, αν υπάρχει εδώ στο πεδίο του Άρη, σημαίνει αντοχές, έχετε πολλές αντοχές, αλλά είστε και πολέμους, πολλά νεύρα, ξεσπάτε δηλαδή. Εκεί που είναι όλα καλά, ξαφνικά, μπουπ, κάτι γίνεται και γίνεται πανικός. Οι επόμενες θέσεις του Σταυρού είναι εδώ πέρα, πάνω στη γραμμή του πεπρωμένου που λένε, που έχει να κάνει με οικονομικά εμπόδια, απώλεια χρημάτων. Ή πολλές δυσκολίες, ή κλείνουν το επιχειρήσεις, χρεοκοπούν επιχειρήσεις κτλ. Αλλάζουν, ναι, είπαμε αλλάζουν. Χρειάζεται όμως αλλαγή πεπιθήσεων, όπως σας είπα, και προσπάθεια εσωτερική. Το επόμενο, αν υπάρχει εδώ, αν είναι εδώ πέρα, σημαίνει απώλεια όσον αφορά σε θέματα που προσπαθείτε εσείς να πετύχετε, κυρίως σε θέματα προβολής. Μπορεί να είναι YouTube κανάλι, τηλεόραση, ηθοποιός, να πετύχετε μια καλή δουλειά και δύσκολο. Δηλαδή κάποια άλλη ηθοποιοί είναι πολύ διάσημοι, κάποια άλλη ηθοποιοί όμως είναι λιγότερο διάσημοι. Είναι γενικό, είναι πολύ γενικό αυτό που λέω, αλλά είναι ένα μικρό δείγμα όσον αφορά, έτσι, για να καταλάβετε εσείς τι θέλω να πω. Το επόμενο είναι εδώ του γάμου. Το βλέπετε εδώ, αυτό, εδώ πέρα. Αν υπάρχει ένα σταυρός εκεί, τότε ψάχνεις να βρεις το σύντροφο, τη σύντροφο, την ιδανική, αλλά υπάρχουν πολλά θέματα και πολλές δυσκολίες. Δεν σημαίνει ότι θα τη βρεις ή θα τον βρεις, αλλά υπάρχουν πολλά θέματα επικοινωνίας. Και πάμε τώρα. Υπάρχει ο μυστικιστικός σταυρός. Κοιτάξτε που είναι μεταξύ καρδιάς και μυαλού. Μην μπερδευτείτε, μεταξύ καρδιάς και μυαλού. Εάν υπάρχει εκεί, είναι θετικό. Είναι πολύ θετικός. Έχετε αγάπη στον αποκρυφισμό, αλλά σας δίνει τη δυνατότητα να δώσετε αγάπη, να ασχοληθείτε εσείς με πράγματα θετικά όμως. Προσέξτε, αποκρυφισμός όχι το μαύρο, όχι σε αρνητικές ενέργειες, σε θετικές ενέργειες, και να αρχίσετε το μυαλό σας να ανοίγει και να καταλαβαίνετε κάποια πράγματα που συμβαίνουν. Εάν υπάρχει τώρα, να σας το δείξω τώρα, αν υπάρχει πάνω η γραμμή, πάνω στο μυαλό, σταυρός πάνω στο μυαλό, δηλαδή εδώ είναι η γραμμή του μυαλού, αν υπάρχει ακριβώς πάνω εδώ, σε οποιοδήποτε σημείο, σημαίνει σύγχυση. Έχετε δει κάποιους ανθρώπους που είναι σε σύγχυση, σε θολούρα, που μπερδεύονται, που τους λέτε κάποια επιχειρήματα και προσπαθείτε, αλλά μιλάμε για σοβαρά πράγματα, έτσι, όχι για ανούσια πράγματα, για να καταλάβω ότι έχει φταίξει, τι έχει γίνει κτλ. Είναι πραγματικά σε σύγχυση. Αυτό είναι δυσκολία αντίληψης. Περνάει βεβαίως. Στο επόμενο είναι εδώ πέρα, κάτω-κάτω. Κάτω-κάτω. Στη γραμμή της ζωής, εδώ είναι η γραμμή της ζωής, αλλά είναι κάτω-κάτω, έτσι. Εκεί, αν υπάρχει ένα σταυρός, τότε είναι βάσανα. Είναι τα. Α, όχι, συγγνώμη. Δεν είναι τα βάσανα. Είναι η γραμμή. Εδώ πέρα. Πάνω στη γραμμή της ζωής, αλλά κάτω-κάτω, για να μην μπερδευτούμε, είναι ο σταυρός του Αγίου Ανδρέα που λέγεται. Εντάξει. Σώζει ζωές. Σώζει ανθρώπους. Είναι πολύ θετικό. Σώζω ένα φίλο, όχι μόνο από τη ζωή, τον έσωσα, του έδωσα συμβουλές, τον έκανα, του βοήθησα, βοήθησα εκείνον, πήρε την πτυχιακή του, έτσι, δηλαδή η καθημερινότητα, δεν σημαίνει ότι πρέπει να σώσουμε μόνο μια ζωή, μπορεί να τον βοηθήσουμε σε μια πτυχιακή, να τον βοηθήσουμε να πάρει το πτυχίο του, να τον βοηθήσουμε σε ένα μάθημα να κάνουμε, ή και να τον σώσουμε πραγματικά. Το άλλο που ήθελα να πω είναι, πάνω, πιο πάνω δηλαδή, εδώ, αυτός ο σταυρός, δηλαδή όχι εδώ, αλλά εδώ πάνω περίπου, τότε εκεί έχουμε τα βάσανα. Πάνω στη γραμμή της ζωής. Είναι προβλήματα, δυσκολίες και βάσανα. Αυτά ήταν λοιπόν οι αναλύσεις. Χρειάζεται να ξαναδείτε ίσως το βιντεάκι για να το κατανοήσετε, να δείτε τι σημαίνει και τι γίνεται. Θα κάνουμε το διάλεξα με μια κάρτα. Θα δείτε απίστευτες όμορφες πληροφορίες με αριθμολογικές κάρτες που έχω φτιάξει εγώ. Δεν υπάρχουν στο εμπόριο, είναι δικές μου. Εγώ τις έχω φτιάξει. Επίσης, θα δούμε πολύ απίστευτα μηνύματα, πολύ ωραία μηνύματα από ρούνους και συμβολισμούς, και εγώ τις έχω φτιάξει αυτές τις όμορφες, πανέμορφες κάρτες με απίστευτα και εδώ ωραία μηνύματα, και επίσης έχουμε τις κλασικές, τα ταρό μας, και βεβαίως και εδώ ιδιαίτερες κάρτες, οι οποίες συνδυάζουν και την κλασική τράπουλα, αλλά και τη χειρομαντία. Και θα τα κάνουμε όλα αυτά να πάρετε εσείς γενικότερα τώρα μηνύματα τα οποία σας μιλάνε για αλλαγές στη ζωή. Διότι, είπαμε, έχουμε τα σημάδια, έχουμε την πηξίδα,
Όμως μπορούμε να τα αλλάξουμε και μπορούμε να αλλάξουμε τη ζωή μας. Άρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι το ένα είναι αυτό, αλλά και αλλαγές στη ζωή. Και πώς μπορώ να φέρω αλλαγές στη ζωή μου. Και εδώ μέσα από την συμβολή και σύμβολη όλων αυτών που κάναμε και όλων αυτών των πληροφοριών θα πάρετε πολύ όμορφα μηνύματα. Λοιπόν, εγώ αυτό που θέλω να κάνω τώρα είναι να τα βάλω σε μία σειρά και να αρχίσουμε να ξεκινήσουμε τις 4 κάρτες, θα σας το εξηγήσω. Λοιπόν, για να τα βάλουμε τώρα σε μία σειρά λιγάκι, για να μην μπερδευτούμε, γιατί θα ξεκινήσουμε πρώτα. Αυτό που θα κάνουμε είναι, θα ξεκινάμε, μισό λεπτό να κάνω λίγο χώρο εγώ εδώ πέρα, να τα βάλω σε μία σειρά, ωραία, για να ξεκινήσουμε, να επιλέγουμε ένα λεπτό, για να ξεκινήσουμε τώρα. Τι θα κάνω, θα σας πω τι θα κάνω. Αυτό το οποίο θα κάνω είναι να επιλέξω, μισό λεπτό, ένα, δύο, τρία, τέσσερα. Αυτά είναι, να τα φέρω εδώ πιο κοντά να τα βλέπετε, ορίστε, εδώ, είναι 4 σύμβολα. Θα επιλέξετε ποιο από τα 4 σύμβολα είναι αυτό το οποίο εσάς σας ελκύει. Θα επιλέξω κι εγώ. Εγώ ήδη έχω, μου κάνει κλικ. Λοιπόν, τα σύμβολα αυτά είναι για να δώσουν μια ιδιαίτερη δύναμη, έμφαση και να σας πει τι χρειάζεται. Επιλέξτε πρώτα, θα σας πω τι σημαίνει το κάθε σύμβολο και στην συνέχεια προχωράμε. Πρώτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο. Το πρώτο σύμβολο λέγεται Teiwazes. Είναι ο πολεμιστής. Ο πνευματικό πολεμιστής είναι ο δίκαιος και σημαίνει και νίκη. Το δεύτερο σύμβολο, αν το έχετε επιλέξει, είναι λέγεται Echwaz και σημαίνει πρόοδος, πίστη και είναι και το loyalty, δηλαδή δηλώνω την πίστη μου, δηλώνω την αφοσίωσή μου. Το τρίτο που είναι το παράξενο και είναι αυτό που θα επιλέξω εγώ και μου αρέσει πάρα πολύ, αυτό λοιπόν λέγεται Dagaz και οι ιδιότητες που έχει είναι φως και ελπίδα. Φως και ελπίδα. Το επόμενο σύμβολο, αν έχετε επιλέξει αυτό το ιδιαίτερο σύμβολο, σημαίνει νέα ξεκινήματα, γονιμότητα και προστασία και ευλογία. Εντάξει. Λοιπόν, ελπίζω να έχετε κάνει τις επιλογές. Αν σας ελκύει και κάτι άλλο, εγώ θα τα βάλω εδώ πέρα, διότι ξεκινάμε τώρα με αυτό εδώ πέρα. Ο πολεμιστής. Ο πολεμιστής ή πολεμίστρια. Να το βάλω εδώ να φαίνεται στο τέλος. Θα επιλέξω μία από αυτές εδώ πέρα τις κάρτες, τις αριθμολογικές, για να μας πει ένα πολύ ωραίο μήνυμα, πολύ ωραίο. Είναι το 21-3. Θέλω να το δείτε, ένας αριθμός που μπορεί να φέρει, δείτε το, πολύ καλή τύχη. Έχεις ικανότητες, ταλέντα, τύχη, καλή μνήμη, θετική στάση για τη ζωή, μπορείς να αποκτήσεις όσα θέλεις, αρκεί να έχεις υπομονή. Το ένα είναι αυτό εδώ πέρα. Για μισό, θα τα δούμε όλα. Το επόμενο το οποίο θα αναλύσουμε είναι με ένα από αυτά εδώ πέρα τα σύμβολα, μισό λεπτό. Εδώ λοιπόν έχουμε ένα σύμβολο το οποίο θα μας πει, τι έχει να μας πει, λοιπόν και είναι το σουέλο. Είναι ο ήλιος, είναι η ολοκλήρωση, είναι η ενέργεια, η ηλιακή ενέργεια, Ερμής στο Σκορπιό, Σκορπιός, ήλιος γενικότερα. Προσέξτε, είναι ο μαχητής. Μαχητής εδώ, μαχητής εδώ. Μαγνητισμός, να το δείτε εδώ, ορίστε, άνοιξε την ψυχή σου στο φως, αντοχές, δημιουργικότητα, επιτυχία, θρίαμβος, άνοιγμα δρόμων και λύσεων. Αυτό το σύμβολο έχει μια ιδιαιτερότητα, δεν έχει αρνητικό. Κάποια σύμβολα έχουν αρνητικό και κάποια σύμβολα δεν έχουν αρνητικό. Άρα λοιπόν αρχίζουμε και έχουμε εδώ πέρα, πρώτα-πρώτα, θετικά πράγματα, θετικές αποτυπώσεις, τύχη, κοσμική συνείδηση, τέχνη και όλα, εδώ μιλάει και για τέχνη. Αλλά από την άλλη τι έχουμε, έχουμε και τον ήλιο. Σημαντικό. Το επόμενο που θα επιλέξω είναι εδώ πέρα. Ω, μάλιστα. Μεγάλη διέστηση και αγάπη. Σχέσεις, πολύ μεγάλη σημασία στις σχέσεις, βοήθειες, έχεις ανθρώπους που σε βοηθάνε, μεγάλη διέστηση και είσαι ευλογία της αγάπης. Δέχεσαι πολύ αγάπη. Μπορείς να πάρεις πάρα πολύ αγάπη. Και έτσι να έρθουν οι αλλαγές τις οποίες επιθυμείς στη ζωή σου. Έτσι.
Πόσο σημαντικό. Το επόμενο, έχω ανακατέψει, έχω κόψει, είναι έτοιμα τα χαρτιά, απλά επιλέγω εγώ τώρα. Ωραία. Ω, λαλά. Λοιπόν, ένα πολύ ωραίο χαρτί είναι ο Δίας εδώ. Άσος. Εδώ έχουμε λοιπόν ένα άσο μπαστούνι, έναν, ναι, συγγνώμη, έναν άσο σπαθί, ο οποίος μιλάει για χαρά, καθίστε να το δείτε μισό λεπτό, χαρά, χαρούμενα νέα, νέα σχέδια, εύνοια, νέα αρχή, δύναμη. Σας μιλάνε για δύναμη. Θα το δούμε όλο μαζί μετά. Και μία από αυτές τις κάρτες εδώ πέρα, η οποία έρχεται πολύ καλό, λοιπόν, είναι το χέρι του, εντάξει, το χέρι του Απόλλωνα, είναι σε όρθια θέση, σας το δείξω, είναι, αν έχετε αυτές τις γραμμούλες εδώ, θέλω να τις δείτε, αν έχετε, ειδικά στον Απόλλωνα, ή αυτή εδώ, μάλλον, για να δω κάτι, συγχωρέστε με, αν έχετε, για να φαίνεται καθαρά, αν έχετε εδώ πέρα, αυτή εδώ πέρα την καμπύλη, στον Απόλλωνα, εδώ αυτή την καμπύλη ή τις τρεις γραμμούλες εδώ πέρα, είναι πολύ σημαντικό, αν τις έχετε ή αν έχετε αστεράκι, εντάξει, όχι σταυρό, αν έχετε αστεράκι, είναι, εντάξει, αν και το αστεράκι είναι λίγο περίεργο και εκεί, τέλος πάντων, σας δίνει φήμη και τα λοιπά, αλλά έχετε όμως πολύ τύχη και δύναμη. Και έρχονται το ευχάριστο ταξίδι, σημαίνει και ευχάριστο ταξίδι ζωής. Να τα βάλουμε λίγο κάτω, να τα δείτε. Έχετε λοιπόν τον αριθμό 21-3. Το 3 σας δίνει δύναμη. Το 3 σας κάνει καλλιτέχνη. Σας δίνει πολλά θετικά πράγματα. Έχετε το 24. Σαν νούμερα, δείτε εσείς αν κάπως σας κάνουν κλικ. Και το 24 μιλάει για έναν μαχητή και μιλάει για τον ήλιο. Έχουμε εδώ πέρα τον αριθμό 38 και 11. Το 11 είναι και κυρίαρχος αριθμός. Έχουμε τον Άσο και έχουμε και τον αριθμό 52, που ο αριθμός 52 μας κάνει και το 7. Αυτά λοιπόν είναι οι δικές σας δυνατότητες, όπου έχετε επιλέξει την πρώτη επιλογή για να κάνετε αλλαγές στη ζωή σας. Για να φέρετε νέα πράγματα στη ζωή σας, και γίνονται μέσα από αγάπη, μέσα από νέα ξεκινήματα, μέσα από ήλιο, μέσα από θετική στάση και μέσα από έναν αριθμό που φέρνει πολύ τύχη και ικανότητες και ένα πολύ δυνατό χέρι. Πώς σας φαίνεται? Εμένα μου φαίνεται συγκλονιστικό και πολύ καλό. Ωραία. Για να τα βάλουμε πάλι μέσα. Να πάμε λοιπόν στη δεύτερη επιλογή μας, εντάξει. Ωραία. Δεύτερη επιλογή. Ωραίο, πάρα πολύ ωραίο ρίξιμο. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό το ρίξιμο. Βάζουμε λοιπόν το συμβολάκι μας εδώ, αυτό το σύμβολο, και πάμε στο δεύτερο σύμβολο. Εδώ, που είναι το μη, σαν μη. Εντάξει. Αυτό το σύμβολο, ας το πούμε, είπαμε, λέγεται A-WAS, και έχει να κάνει με την πρόοδο, την πίστη, την εμπιστοσύνη, την αφοσίωση στο στόχο μας, στο σκοπό μας, στην αγάπη, στο σύντροφό μας, στους ανθρώπους και ό,τι όλοι, ο καθένας βάζει ό,τι θέλει. Λοιπόν, επιλέγω λοιπόν εγώ από εδώ μία αριθμολογική κάρτα που τις έχω φτιάξει εγώ λοιπόν και μου άρεσε πάρα πολύ και ήταν πάντα κάτι που ήθελα να κάνω και βγαίνει ένας πολύ δυνατός αριθμός. Είναι ο 44. Είναι κυρίαρχος αριθμός, είναι αυτός ο οποίος χτίζει και έχετε δυνατά σημεία, το φέρω κοντά να το δείτε. Κοιτάξτε, να δείτε, αυτή είναι η μαγεία της κάρτας, να τα βλέπετε πολύ κοντά. Αυτοσυγκέντρωση, λογική, τάξη, πνευματικότητα, άνεση, ύλη, διέστηση, επιχειρηματικότητα. Προσέχουμε βέβαια στην εργασιομανία, στη φτώχεια, έλλειψη στόχου κτλ. Και είναι και καρμικά. Λέει εδώ ότι είναι ένας πολύ σημαντικός αριθμός και ζητάει από εσάς περισσότερα πράγματα. Πειθαρχία, κοινή λογική και τάξη και σταθερότητα. Λοιπόν, το αφήνω εδώ, διότι είναι ένας αριθμός που σας καλεί, και καρμικός αριθμός, και σας καλεί να χτίσετε, να δημιουργήσετε, να φέρετε την ύλη στη ζωή σας μέσα από αυτές τις αλλαγές. Έρχονται τέτοιες αλλαγές, τέτοια πράγματα μπορεί να κάνετε. Το 44 είναι πολύ υψηλή δόνηση, είναι πολύ δυνατή η ενέργεια, που σημαίνει ότι εσείς πρέπει να την κατακτήσετε αυτή την ενέργεια. Για να βγει, σημαίνει ότι έχετε και τις δυνατότητες. Εδώ έχει βγει ένα πολύ ωραίο σύμβολο, είναι το Εβάζ, που σημαίνει άμυνα, δηλαδή έχω άμυνα, προστατεύομαι δηλαδή, προστατευτικές δυνάμεις, 9 σαν αριθμός, το έψιλον εδώ, ζυγός, Αφροδίτη στο ζυγό, είναι ο κρεμασμένος, όμως, σημαίνει καθυστερήσεις και εμπόδια, αλλά είναι προς όφελος. Μη βιάζεσαι, λέει, κάνε υπομονή και όλα θα γίνουν. Έχεις τη θέληση του Θεού με το μέρος σου, προστασία και ευλογία. Είναι μια περίοδος μιας μικρής δοκιμασίας. Αλλά είναι ένα σύμβολο το οποίο
Έχει να κάνει με μια καρμικότητα, γιατί είναι και το 9, είναι και θέματα ψυχής εδώ και έχετε την προστασία του Θεού, ρε παιδιά. Πόσο ωραίο είναι και πόσο συγκινητικό όλο αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πάμε μία από αυτές τις καρτούλες εδώ, οι οποίες έρχονται για να δούμε. Ωραία λοιπόν. Και μας βγαίνει εδώ ένας βασιλιάς ξυφών. Αυτός λοιπόν έρχεται, ή είστε εσείς το αντράκι. Αν είστε γυναίκα μπορεί να είστε αντράκι που λένε, αν είστε άντρα σήμερα είστε εσείς, ή και κάποιος φίλος μπορεί να είναι. Εγώ καιρό κρύβεται από πίσω, αλλά και βεβαίως κυρίως υδροχός και τα υπόλοιπα είναι τα ζώδια του αέρα, έτσι. Υδροχός είπαμε, δίδυμη και ζυγός. Είναι ισχυρός και δυνατός. Σας μιλάει για δύναμη. Έχεις λέει τη δύναμη. Έχεις τη δύναμη να αλλάξεις και να φέρεις αλλαγές στη ζωή σου. Τελεία και παύλα. Αυτός εδώ, αυτή η κάρτα λέει τελεία και παύλα. Έχεις τη δύναμη να τα αλλάξεις. Αυτός τόσο απλά τα λέει και λέει ένα και ένα κάνουν δύο. Τελείωσε. Έχεις τη δύναμη να τα αλλάξεις. Οπότε έχουμε 44, 8, 9 και 51 που μας κάνει και το 6. Για να πάμε εδώ τώρα σε αυτή την κάρτα. Μιλάμε για αλλαγές στη ζωή μας. Και τι όμορφο χαρτί που έρχεται. Είναι το 6 κούπα. Ευτυχία, σελήνη βέβαια, συντονίζεται με τη σελήνη. Με κάποιο τρόπο εσύ συντονίζεται με τη σελήνη. Ευτυχία, συνέστημα, χαρά, προστασία, οικογένεια, όμορφες καταστάσεις. Μπορείς να φέρεις αλλαγές στη ζωή σου και να φέρεις όμορφα πράγματα. Πολύ αγάπη στη ζωή σου. Μπορεί να μην έχει. Κοιτάξτε, οι περιπτώσεις είναι διάφορες. Μπορεί κάποιος να μην έχει οικογένεια. Να έχει όμως φίλους που τον αγαπάνε. Κάποιος μπορεί να μην έχει οικογένεια. Να έχει όμως ένα περιβάλλον το οποίο τον αγαπάνε. Να είναι σε μια εργασία και πραγματικά όλοι οι συνάδελφοι τον αγαπάνε και νιώθει σαν σπίτι του, σαν οικογένεια. Γίνεται αυτό. Ή κάποιοι άνθρωποι πηγαίνουν σε μια εργασία και συναντάνε έναν άλλο συνάδελφο, σαν να τον ξέρανε χρόνια. Γιατί εδώ σημαίνει και το 6, σημαίνει και καρμικά και πίσω ψυχές που ενώνονται και να αισθάνεστε πολύ καλά. Ρε παιδιά, αυτό είναι και ευλογία. Το επόμενο που έρχεται να συμπληρώσει είναι. Ω, τι καλό και τι όμορφο και τι ωραίο. Εορτασμοί. Λοιπόν, είναι χέρι του Απόλλωνα. Δείτε πάλι εδώ πέρα το συμβολισμό. Αν έχετε αυτή εδώ πέρα την κούρμπα που λένε, που είναι ο χαρακάκος μου, λοιπόν, να σας το δείξω. Αν έχετε δηλαδή αυτή εδώ πέρα την καμπύλη, τη βλέπετε, αν έχετε αυτή την καμπύλη, ή αν έχετε αυτή εδώ πέρα τη γραμμή που πάει, πάει κάτω, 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 κάτω. Παρατηρήστε το εσείς. Ο εορτασμός. Έχουμε και το 3 κούπα που είναι και η αγάπη εδώ, είναι ένα από τα πολύ θετικά χαρτιά και σημαίνει ότι έχετε κάθε λόγο να γιορτάζετε στη ζωή σας. Αριθμοί 44, 8, 9, 51 που μας κάνει και 6, έχουμε πάλι το 6 εδώ και το 4 και το 9 το οποίο μας κάνει 13 και το 13 μας κάνει πάλι 4. Αυτή είναι η αριθμή. Με κάποιο λόγο μπορεί να συντονίζεστε. Να είναι κάποια ημέρα, κάποιος μήνας, κάποιος δικός σας άνθρωπος. Έλα μοντέ όμως εδώ που δείχνει ότι μπορείτε να τα καταφέρετε, ότι έχετε όλες τις δυνατότητες να φέρετε αλλαγές στη ζωή σας. Με τέτοιο χέρι του Απόλλωνα και θα μπορέσετε να φέρετε αλλαγές στη ζωή σας. Δουλευόμαστε. Όχι λοιπόν. Ωραία λοιπόν, πάει και αυτό το συμβολάκι να εξετάσουμε. Έλα, έρχεται και η σειρά μου τώρα με τον ταγκάζ εδώ, να δούμε τι γίνεται και τι έχει να πει. Ωραία. Μέσα, να το βάλουμε μέσα. Μέχρι στιγμής, αυτό που λένε οι επιλογές με τα χαρτιά εδώ, το έχετε καταλάβει, έτσι. Έχετε καταλάβει. Θα σας βοηθήσω. Τα χαρτιά λένε μέχρι στιγμής, και είμαι σίγουρος ότι θα βγουν και στα υπόλοιπα, ότι μπορείτε να φέρετε αλλαγές στη ζωή σας. Θετικές αλλαγές στη ζωή σας. Το νταγκάζ, το οποίο είναι έτσι. Και πάμε να δούμε έναν αριθμό, τι βγαίνει. Λοιπόν, μάλιστα. Βγήκε ξανά το 44. Οκ. Okay. Δεν φταίω εγώ. Πάλι βγήκε το 44. Κυρίαρχος αριθμός και το 8 βέβαια κρύβεται από πίσω. Αυτοσυγκέντρωση, λογική, δύναμη, σχεδιάζεις πράξεις, υποθέσεις, αυτοπιθαρχία, έτσι. Αυτοπιθαρχία, σταθερότητα, υψηλή διέστηση, προστασία βέβαια. Μπορεί να δημιουργήσει από το 0, πολύ θετικό. Οι προκλήσεις που έχει να σας φέρω πολύ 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 κοντά, εδώ δεν ξέρω αν φαίνονται, είναι καρμικά γεγονότα, έτσι. Συναντήσεις με ανθρώπους, καρμικά γεγονότα, είναι στο δρόμο σας, ο σκοπός δεν είναι να σας φέρουν σε δύσκολη θέση, είναι να ενδυναμωθείτε και να καταλάβετε ότι κάτι υπάρχει διαφορετικό εκεί. Εντάξει, συγκλονιστικό. Το νταγκάζ δεν κάνουμε. Βγήκε το νταγκάζ. Λοιπόν, ο αριθμός 22.
Πλάκα-πλάκα, έχουμε δύο κυρίαρχου αριθμού. Έχουμε το 44, έχουμε και τον 22 εδώ. Το νταγκά σημαίνει ελπίδα, διαπέραση, μετασχηματισμό. Μεγάλε αλλαγέ. Κοιτάξτε, είναι δία στου ηχθεί, ηχθεί γενικότερα σαν ζώδιο, ή σαν οροσκόπο, ή σαν μεσουράνημα. Η κάρτα ταρό είναι η εγκράτεια. Πάθο για ζωή. Δεν έχει αρνητικό. Το νταγκάζ δεν έχει αρνητικό. Και σημαίνει 180 μοίρε αλλαγέ στη ζωή σου, ευκαιρία, επιτυχία, ευημερία, αφαιθείτε με πάθος στη ζωή. Απίστευτο μήνυμα, συγκλονιστικό μήνυμα. Αφαιθείτε, λέει εδώ. Μπείτε με πάθος. Τι σας παθιάζει στη ζωή? Να το αλλάξετε, να το φέρετε στη ζωή σας. Μπορείτε. Τι είπαμε για εγκράτεια? Βγήκε η εγκράτεια, ορίστε, να το. Βγήκε η εγκράτεια. Ραφαήλ ή και Μιχαήλ μπορεί να είναι εδώ. Ξέρετε τώρα ο καθένας πώς το βλέπει. Εγώ τους λέω και τους δύο. Υπομονή, ηρεμία, θεραπεία, εξέλιξη. Το ξώτη στο ζώδιο όμως. Εδώ σου λέει πίστεψε στο θαύμα της ζωής. Ναι, μπορείς να φέρεις αλχημικές αλλαγές στη ζωή σου. Τι σας έλεγα προηγουμένως για αλλαγές εδώ πέρα, στις γράμμες κτλ. Και αυτό είναι ένα είδος αλλαγής της χημείας του σώματος. Μπορούμε να φέρουμε αλλαγές στη ζωή μας. Τελεία και παύλα. Το επόμενο που βγαίνει, μάλιστα, πολύ ωραίο χαρτί. Πολύ αγάπη. Επικοινωνία, επιτυχία στον έρωτα. Ναι, μέσα από επικοινωνία. Γάμος, εγκυμοσύνες. Θα μου πείτε τώρα, μα εγώ είμαι σε μια ηλικία που δεν μπορώ να κάνω εγκυμοσύνη, αν είναι δυνατόν. Ναι, το καταλαβαίνω. Πολλές φορές όμως μιλάμε και μέσα από συμβολισμούς. Η εγκυμοσύνη είναι γεννάω μια νέα ιδέα. Γεννάω και κάνω κάτι καινούριο. Φτιάχνω κάτι, δηλαδή κάνω ένα νέο πίνακα ζωγραφικής. Γράφω ένα ποίημα. Ξεκινάω μια νέα δουλειά. Ξεκινάω μια δουλειά μόνος μου. Μια επιχείρηση μόνος μου, μόνη μου. Κάτι, εν πάση περιπτώσει. Όλα αυτά. Ή ένας νέος έρωτας. Ή μια νέα γνωριμία. Άσχετα αν προχωρήσει ή όχι κτλ. Κάτι καινούριο γεννιέται στη ζωή μας. Κοιτάξτε, η ζωή μας είναι ένας φαύλος κύκλος γέννηση, ζωή, θάνατος. Sorry, δεν το λέω κοινικά, το λέω σαν πραγματικότητα. Εδώ σας καλεί, είναι το 3, είναι πολύ καλή ενέργεια, είναι πολύ τύχη, πιστέψτε το. Όμορφα πράγματα. Μπορεί να έρθει μετασχηματισμό στη ζωή σας. Για να πάμε λοιπόν και στο επόμενο, το οποίο οι αλλαγές που έρχονται είναι, εντάξει, συγκλονιστικό. Τι έρχεται? Έρχεται συμφωνία πραγμάτων. Έχει βγει πάλι το χέρι του Απόλλωνα, να σας το δείξω πάλι εδώ κοντά. Αν έχετε, προσέξτε το αστεράκι εδώ, είπαμε αστέρι, ή αν έχετε δύο γραμμούλες εδώ, ή αν έχετε μια πολύ μεγάλη γραμμή στον Απόλλωνα, μην μπερδευτείτε, όχι εδώ, εδώ, που πάει κάτω, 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 τότε έχετε πολύ μεγάλη επιτυχία και στο κομμάτι το ερωτικό και στο κομμάτι το οικονομικό. Συμφωνία χαρακτήρων, συμφωνία πραγμάτων, δίνουμε τα χέρια, συμφωνία, συμφωνώ με τον σύζυγό μου, με τη σύζυγό μου, με τον άνθρωπό μου, με τον συνεργάτη μου, τα βρίσκουμε, μια καλή συμφωνία είναι στο χέρι σας. Για να δω εγώ. Εγώ λοιπόν να σας πω κάτι, εγώ στο χέρι του Απόλλωνα, στο δεξί μου χέρι, εγώ έχω, ξέρετε τι έχω, ναι. Εγώ έχω αυτό, τον πολεμιστή. Εντάξει, σημαίνει το πολεμάω. Ο καθένας βέβαια ό,τι έχει και τι συμβολισμούς μπορεί να βγει. Απλά το είδα λέω, αλλά να δω και εγώ λέω, τι θα με αφήσω έτσι. Αλλά δεν έχω όμως αστεράκι. Εντάξει, τι να κάνει, έτσι γίνεται. Λοιπόν, οπότε, δύναμη, 44, 8, 22 και 4 μας κάνει και εδώ το νούμερο. Εδώ πέρα έχουμε το 16 που μας κάνει και το 7, το 3 και το 50 που μας κάνει το 5. Το 5 σημαίνει και οι 5 στήσεις και οι αλλαγές μας και η προσαρμοστικότητα και η δύναμη και ο μαγνητισμός. Μην το ξεχνάμε, το 5, ο αριθμός 5 σχετίζεται με το μαγνητισμό. Μαγνητίζω τους ανθρώπους. Μαγνητίζω πράγματα, καταστάσεις, έλκο, όμορφα πράγματα. Πολύ καλό, πάρα πολύ καλό. Λοιπόν, οπότε οι αλλαγές είναι αυτές εδώ μπροστά. Να τα βάλω πάλι μέσα, ελπίζω να μην βγει το ίδιο νούμερο και να προχωρήσουμε να πάμε στο επόμενο λοιπόν σύμβολό μας. Για να δω. Ωραία λοιπόν. Για να επιλέξω εγώ από εδώ τώρα, θα τα ανακατέψω λίγο εδώ, επιλέγω λοιπόν ένα αριθμολογικό, μια αριθμολογική κάρτα. Ό,τι βγήκε, ελάτε τώρα. Αριθμός 12. Είναι η πνοή του Θεού. Θεϊκός αριθμός.
είναι η πνευματική γνώση. Να τα φέρω και κοντά να τα δείτε. Συμβολίζει τους 12 Αποστόλους, βέβαια, που μεταφέρουν τις καλές ειδήσεις, ένας αριθμός που διαθέτει μεγάλη και ιδιαίτερη δύναμη και δηλώνει, προσέξτε τι δηλώνει, την αναγέννηση μέσα από θλίψεις και στεναχώριες, αλλαγές στη ζωή. Και επίσης σημαίνει πίστεψη στον ανώτερο εδώ, στον ανώτερο εαυτό. Εντάξει. Μπορεί βέβαια να γίνει και ένας αριθμός αδυναμίας, θυσία όσον αφορά στο κομμάτι ότι δίνω σημασία σε αρνητικές σκέψεις. Το αφήνω εδώ. Α, συγγνώμη, ξέχασα το συμβολάκι. Αυτό το συμβολάκι λοιπόν, ξέχασα και να το αναφέρω, γιατί προηγουμένως τα είπαμε, ξέχασα να το αναφέρω γιατί βιάστηκα κιόλας λιγάκι, δεν πειράζει, θα έρθουμε τώρα, λέγεται το Ingus, το οποίο σημαίνει νέα ξεκινήματα, σημαίνει προστασία, σπιτιού, οικίας, εργασίας ή οτιδήποτε άλλο, γονιμοποίηση και νέα πράγματα, όμορφα νέα πράγματα. Εντάξει, λοιπόν, επίσης, για να δούμε τώρα από εδώ τι κάρτα βγαίνει να μας δώσει ένα μήνυμα πολύ ωραίο, πάρα πολύ ωραίο. Λοιπόν, είναι το Ράιντο. Ένωση, επανασύνδεση, ταξίδι. Είναι η επικοινωνία δύο κόσμων, του γήινου και του ουράνιου, είναι το ταξίδι της ψυχής. Η ψυχή έχει έρθει να κάνει ένα ταξίδι. Είναι γεννηθείτε το θέλημά σου, έχετε ψυχικά χαρίσματα, σωστές πράξεις, απομάκρυνση εμβόδιων, αυτοθεραπεία, αλλαγή της προσωπικότητας. Θυμάστε τι σας είπα προηγουμένως για αλλαγή στις γραμμές, αλλαγή πεποιθήσεων. Αυτό σημαίνει. Αλλάζω προσωπικότητα. Δεν σημαίνει αλλάζω το χαρακτήρα μου. Δεν σημαίνει αλλοιώνω το χαρακτήρα μου. Μάλλον να το πω έτσι καλύτερα. Αλλοιώνω το χαρακτήρα. Σημαίνει αλλάζω τον τρόπο με τον οποίο σκέφτομαι. Και τότε έρχονται όμορφα πράγματα εδώ. Αριθμός 20 και ό,τι υπάρχει 2 και 0 υπάρχει και η πνοή του Θεού εκεί πέρα. Λοιπόν, συνεχίζουμε τώρα. Ω, εξαιρετικό. Άσος ξυφών. Δικαιοσύνη, η αξία μου είναι ανδιαφυσβήτητη, δίας που φέρνει δώρα, δικαιοσύνη, ικανότητες, θεϊκή επίκληση. Ο αριθμός 55, 10, 1. Κυρίαρχος αριθμός βγαίνει και εδώ πέρα και σημαίνει δεν φοβάμαι τις καταιγίδες. Δεν φοβάμαι είναι εδώ. Και έρχεται η μεταμόρφωση έτσι. Αυτός είναι και ο συμβολισμός, γιατί και οι 12 Απόστολοι περάσαν μέσα από καταιγίδες. Δεν φοβηθήκανε. Άνθρωποι είναι, περάσανε δύσκολα σίγουρα, είχαν μέσα τους πολλές φορές, να το πούμε, την ανησυχία, αλλά εδώ δηλώνει δύναμη, αξία, είστε άνθρωποι με μεγάλη αξία και έχετε αξία και δεν χρειάζεστε κανέναν μα κανέναν να σας την επιβεβαιώσει, διότι το ξέρετε εσείς. Ό,τι έχει βγει εδώ. Έχει βγει ένας ρίγας, κουπάτος, ο οποίος εδώ είναι σοφία, οριμότητα, επιρροή, ειλικρινής, βοηθά και συμβουλεύει. Εδώ βέβαια υπάρχει ένα δίκοπο μαχαίρι που λένε. Ανάλογα με τη θέση που είδαμε προηγουμένως και με τα στεράκια ή τους σταυρούς, είπαμε ότι μπορεί να έλξουμε και ανθρώπους οι οποίοι να είναι εναντίον μας. Τώρα εδώ τι συμβαίνει. Στο θετικό του είναι ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι εκεί να μας βοηθήσουν. Μπορεί να είστε και εσείς. Δηλαδή, εσείς είστε, αν είστε γυναίκες, το μαγκάκι, κουπάτος, αλλά έχετε τη δύναμη και τη σοφία και την εμπειρία και έχετε ενδυναμωθεί. Αν είστε άντρας, είστε εσείς και σημαίνει ότι είστε εσείς αντίστοιχα και έχετε πολύ μεγάλη διέστηση, καταλαβαίνετε πράγματα, καταστάσεις, έχετε μεγάλη αντίληψη ή όμως στο αρνητικό, γιατί πρέπει να το πω, μπορεί να υπάρχει κάποιος που σας ζηλεύει και αμφισβητεί ευθέως την αξία σας. Μπορεί να είναι στο χώρο εργασίας, μπορεί να είναι στη σχέση σας, μπορεί να είναι σε φιλικό επίπεδο, εσείς θα το δείτε. Και ανάλογα μπορείτε να κάνετε τις κινήσεις για να φέρετε αλλαγές στη ζωή σας. Μπορεί και ένας πατέρας εδώ, έτσι, που αμφισβητεί την αξία σας. Να φέρνετε 20 στο σχολείο, 20 άρια. Α, εντάξει, σιγά. Μπορεί να μπήκατε πανεπιστήμιο. Έλα, εντάξει, όλος ο κόσμος μπαίνει πανεπιστήμιο πια. Τέτοιες αμφισβητήσεις, τέτοιες κριτικές. Να τελειώσω το πανεπιστήμιο, ξέρω εγώ, με εξαιρετικό βαθμό. Και να λέει, α, άμα δεν είσαι πρώτος άριστος από τους αρίστους. Δηλαδή άνθρωποι που δεν ικανοποιούνται με τίποτα. Δείτε το εσείς βέβαια, έτσι. Αυτό μπορεί να είναι και πατέρας, μπορεί να είναι και κάποιος άλλος κοντινός σας άνθρωπος, ας το πούμε. Εσείς όμως το βλέπετε, αλλά μπορείτε να φέρετε αλλαγές. Και το επόμενο, ωραίο, πολύ καλό, κοιτάξτε να δείτε. Όταν έχετε μία
Λοιπόν, εδώ τι σημαίνει συζήτηση. Οι συζητήσεις έχουν να κάνουν με την επικοινωνία, έχουν να κάνουν με τις σχέσεις. Έχει βγει στο επίπεδο του Άρη, εδώ δηλαδή στο πεδίο του Άρη, που είναι στην πεδιάδα του Άρη. Αν έχετε γραμμή ζωής έντονη, αν η γραμμή της ζωής σας είναι έντονη, δηλαδή εδώ πέρα είναι έντονη, αυτή εδώ πέρα η γραμμή δηλαδή είναι έντονη και δυνατή, μακριά, έντονη, να είναι πολύ έντονη, δεν έχει σημασία, είναι. Μπορεί να είναι μακριά και αχνή, μακριά και έντονη ή κοντή και πολύ έντονη. Εντάξει, αν είναι όμως έντονη, έχει σημασία διότι έχετε δύναμη. Έχετε δύναμη και μέσα από επικοινωνία και συζητήσεις ξεπερνάτε τα εμπόδια. Προσέξτε γυναίκες που είναι αντίζηλες. Αυτή εδώ πέρα είναι ξάνθες, κυρίως γυναίκες, ανοιχτών χρωμάτων, οι οποίες είναι σπαθάτες, αλλά δεν είναι για καλό σκοπό. Εντάξει. Είναι εκεί και σας ζηλεύουν. Σας ζηλεύουν πολύ. Είτε είστε άντρας, είτε είστε γυναίκα. Αλλά αν έχετε όμως γραμμή ζωής έντονη, δεν μπορεί να σας κάνει πολλά πράγματα. Δεν μπορεί να σας γίνει εμπόδιο στα σχέδιά σας. Οπότε έχουμε αριθμό 12 που γίνεται και 3, έχουμε αριθμό 2, αριθμό 55, 10 γίνεται 1. Εδώ έχουμε το 13 και εδώ έχουμε το 14. Το 13 γίνεται 4 και εδώ γίνεται πάλι 5. Αυτή είναι η αριθμή, αν σας κάνει κάπου κλικ, για να δείτε εσείς τις αλλαγές που μπορείτε να φέρετε με την αξία σας στη ζωή σας. Λοιπόν, να τα μαζέψω και φίλες και φίλοι μου. Ελπίζω να περάσετε καλά. Αυτό ήτανε. Να σας χαιρετήσω σε αυτό το σημείο. Αν είσαι καινούριος, έλα στην παρέα μας. Κάνουμε τέτοια όμορφα πράγματα, τέτοιες ωραίες αναλύσεις. Κάνουμε και δικές μας κάρτες και αριθμολογικές και ρουνικές και ταρό και ό,τι θέλουμε. Όλα τα κάνουμε λοιπόν. Και έλα λοιπόν στην παρέα μας. Τώρα για εσάς, για τους παλιούς συνδρομητές, για τους συνδρομητές που με ακολουθείτε, να σας ευχαριστήσω που ήσασταν κοντά μου και με στηρίζετε και έχετε ανεβάσει το κανάλι πάρα πολύ ψηλά. Σύντομα με ένα καινούριο βίντεο, πολύ πρωτότυπο, ψαγμένο, θα δείτε, έχω κι άλλες ιδέες, ωραία πράγματα θα κάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε όλοι καλά, σας εύχομαι καλή συνέχεια, να περνάτε καλά. Σας ευχαριστώ πολύ.